Είμαι ο Άκης Ακισλόγλου και γεννήθηκα στην Ευκαρπία Θεσσαλονίκης, εδώ που βλέπετε δηλαδή. Από μικρός ασχολήθηκα με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το ραδιόφωνο, τις εφημερίδες, τα περιοδικά και φυσικά με την τοπική αυτοδιοίκηση. Εδώ στην Ευκαρπία υπήρξα δημοτικός και κοινοτικός σύμβουλος, πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, πρόεδρος σε οργανισμούς. Μαζί με μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων δώσαμε αγώνες για το περιβάλλον, για την υγεία, για τον πολιτισμό, για τον αθλητισμό και για να αποδοθούν στους πολίτες ως ελεύθεροι χώροι τα πρώην στρατόπεδα της περιοχής. Τα χρόνια πέρασαν, εμείς μεγαλώσαμε. Τη θέση μας στους αγώνες πήραν νεότερα πολύ χαρισματικά παιδιά. Χρέος μας είναι να σταθούμε δίπλα τους και να πορευτούμε μαζί. Αυτός ήταν και ο βασικός λόγος που έκανα δεκτή την τιμητική πρόταση να είμαι υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Νέα Αριστερά. Με γνωρίζετε πολλά χρόνια και η αλήθεια είναι πως με έχετε εμπιστευτεί αρκετές φορές. Σας ζητώ να το κάνετε ακόμα μία, γιατί με τη Νέα Αριστερά σκοπεύουμε να δώσουμε πολλές και σπουδαίες μάχες. Οι αρχές και οι ιδέες αυτού του κόμματος επιβεβαιώνουν τη ρίση πως όσα είπαμε παλιά ισχύουν.